Αυτή η πρωτοβουλία πηγάζει μέσα από την αναγκαιότητα να συσχετίσουμε την εκπαίδευση με την τέχνη και να εκφραστούμε μέσα από το σύνολο των καλλιτεχνικών ερεθισμάτων μας. Ο χρόνος που αφιερώσαμε για την επίτευξη του σκοπού μας έφερε πιο κοντά στους εαυτούς μας. Βέβαια, το θέατρο είναι βαθιά ριζωμένο στη φύση του ανθρώπου. Είναι η υλοποίηση του ονείρου. Όταν ήσουν μικρός και μωρός, είχες την ελευθερία να μεταφιέσεις, να βιώνεις, να σκηνοθετείς τον εαυτό σου, τη ζωή και τον κόσμο. Ο ποιητικός χώρος και χρόνος είναι η ιδανικότερη σκηνή του κόσμου. Κάποτε, καβαλώντας σε ένα καλάμι, γινώσουν Αγιώργης και με ένα όρατο όπλο γινώσουν ήρωας. Χρειάζονται όμως φωνικότερα όπλα αληθινά για να γίνεις τραγικός ήρωας στη ζωή. Μεγαλώνοντας, η κοινωνία και η ζωή σου καθορίζουν τους ρόλους. Μια από τις διεξόδους να ανακαλύψεις τη χρηματισμένη από τους κοινωνικούς ρόλους αλήθειας σου. Είναι καταφυγή στη θεατρική πράξη, σαν μια ανίχνευση του βυθού σου, από που πηγάζουν οι θεατρικοί ρόλοι. Χρειάζεται λοιπόν να παίξεις με το νευρικό σου σύστημα, το μυαλό, το σώμα, την ψυχή σου, να εκφράσεις θεατρικές αλήθειες. Ξέρεις πως είναι παιχνίδι, μια μαγική πράξη, τώρα πια είναι παιχνίδι σκηνικό. Σε αυτό το παιχνίδι χρειάζεται να συμμετέχουν όλοι εκείνοι που παρακολουθούν αυτό το παραμύθι μέσα στο μισοσκόταδο που υποσυνείδητα γνωρίζουν πως είναι παιχνίδι, αλλά εσύ πρέπει να τους παρασύρεις σε μια αληθινή ψυχαγωγία, ένα οδήγημα της ψυχής στα βάθη της. Αυτό είναι η ουσία της θεατρικής πράξης και του ηθοποιού. Ποιήση ηθών. Στην ελληνική αρχαιότητα το θέατρο ήταν σχολείο. Εμείς, το σύγχρονο ελληνικό σχολείο, που δυστυχώς είναι αποστερημένο από οποιαδήποτε αυτενέργεια του μαθητή, που τον υποχρεώνει να αποστοιχίζει και ελάχιστα να δημιουργεί, προσπαθήσαμε να το φροντίσουμε με τη συλλογική μας προσπάθεια. Εποφεληθήκαμε από την αρχαία θεατρική κληρονομιά μας, γιατί παραβάλαμε σε αυτήν την αναγεννησιακή και σύγχρονη θεατρική θεώρηση του κόσμου. Ζητάμε την επίοικιά σας για το οποιοδήποτε αποτέλεσμα, αφού ο χρόνος και τα μέσα που διαθέσαμε ήταν πενιχρά. Θέλουμε όμως να εκλάβετε όλη αυτή την έκφραση σαν μια κατάσταση ψυχής. Ευχαριστούμε όσους μας ενίσχυσαν ηθικά και υλικά σε αυτή μας τη συλλογική προσπάθεια. Το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αγίας Παρασκευής και ειδικά τον κύριο Δήμαρχο, τους γονείς των παιδιών που συνεργάστηκαν και τον συμμαθητή μας Απόστολο Παπά, καθώς και τη συμμαθήτριά μας Κέλλη Μαυροματάκη για την ευγενική τους βοήθεια. Θα κινηματογραφήσουμε τη συζήτησή μας μαζί σας και από το πόρισμα που θα βγει θα προσπαθήσουμε να τυπώσουμε ένα βιβλίο, αν βρούμε οικονομική ενίσχυση. Σας παρουσιάζω τους συμμαθητές μου, οι οποίοι έχουν μελετήσει τα έργα για τους ρόλους τους και θα σας παρουσιάσουν τη συλλογική τους δουλειά και κατόπιν θα ακολουθήσει διάλογος μαζί σας. Λέγομαι Βασίλης Πασονίδης, μαθητής της 3ης Λυκείου. Δίπλα μου έχω τον Βασίλη Ράδη, μαθήτης της 2ης Λυκείου. Ιωάννα Κοκορέ, μαθήτρια της 3ης Λυκείου. Πέτρος Τέλος, μαθητής της 2ης Λυκείου. Γιώργος Ακέλης, μαθητής της 3ης Λυκείου. Γιάννης Μπερνάρδος, μαθητής της 3ης Λυκείου. Δεξιά μου έχω τον Δημήτρη Πόθα, μαθητή της 2ης Λυκείου. Σοκράτης Νταλής, μαθητής της 2ης Λυκείου. Παπαντονίου Σπύρος, μαθητής της 2ης Λυκείου επίσης. Ειρήνη Βλάχου, μαθήτρια της 2ης Λυκείου και Σταύρος Καμενίλης της 3ης Λυκείου, μαθητής. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Θα σας πω λίγα λόγια για την τραγωδία γενικότερα. Στην τραγωδία, ζωή σημαίνει αναμέτρηση με τη μοίρα, σημαίνει παραδοχή ερωτικού του υπερβατικού, όπου
όπου ο τραγικός ήρωας δεν υποκύπτει στην αμετάκλητη απόφαση της Μαρλένης. Αναμετριέται στα μαρμαρένια αλόνια μαζί της και βρίσκει τη λύτρωση με την καταστροφή του. Στην Αντιγόνη του Σοφοκλή, ποίηση που θεωρείται τραγωδία της ανθρώπινης μοίρας, παρουσιάζεται από την αρχή το αίσθημα της ανθρώπινης ευθύνης και η δυνατότητα επιλογής. Ο Κρέον εκφράζει το αρχέτυπο του ανθρώπινου δρόμου, που διαφοροποιείται τοπικά και χρονικά, είναι πάντα εξελίξιμο και σχετικό και όπως τουλάχιστον αναφέρει στον Πρωταγόρα ο Πλάτωνας, χλωμή απεικόνιση της αληθινής δικαιοσύνης. Αυτή ενσαρκώνεται από το αρχέτυπο της Αντιγόνης. Ο Σοφοκλής μέσω αυτής προβάλλει το μοντέλο του ανθρώπου που θέλει να αντισταθεί ηθικά σε οποιαδήποτε ανθρώπινη αυθαιρεσία με αντίτιμο την ίδια τη ζωή του. Στο κοινωνικό επίπεδο, οι ανθρώπινοι νόμοι υποβάλλουν και διδάσκουν τους ρόλους που πρέπει να ενσαρκώσουμε, μας λένε τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να συμπεριφερόμαστε. Αλλά οι κοινωνικοί ρόλοι, όσο καλά και αν τους παίξουμε, καλύπτουν επιδερμικά και επίπλαστα τον αληθινό μας εαυτό. Ο αληθινός μας εαυτός, ο βυθός μας, έρχεται αναγκαστικά στην επιφάνεια όταν συγκρουστούμε με το πεπρωμένο δύναμη υπερβατική. Στη συγκεκριμένη τραγωδία, η Αντιγόνη ανακαλεί από μέσα της το αρχέτυπο της πανανθρώπινης αγάπης, ενώ πρέοντας το κοινωνικό δίκαιο, όπου πέφτει στην παγίδα να γίνει ταυτόχρονα ο ίδιος, αυτός ένας άνθρωπος, νομοθέτης και δικαστής. Επομένως, η Σοφόκλια τραγωδία κινείται στα πλαίσια της φυσικής αντινομίας του ανθρώπου, ο οποίος καλείται να δράσει ανάμεσα στον εξωτερικό κόσμο των πραγμάτων, δηλαδή την πραγματικότητα, και την αλήθεια, δηλαδή το βαθιά κρυμμένο εαυτό του, που δυστυχώς, εάν δεν τον φέρει η τραγική περίσταση, μπορεί να φωλιάζει για πάντα στη λύθη. Ευχαριστώ πολύ. Έχει σημασία για αυτόν που προσεγγίζει την Αντιγόνη, είτε μελετητής είναι είτε ηθοποιός, να τη δει όχι σαν ρόλο, όχι σαν χαρακτήρα, αλλά να καταλάβει αυτό που πραγματικά είναι. Ένα αρχέτυπο. Μια συνείδητη δυνατότητα που υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους και που μπορεί να εκδηλωθεί στην κατάλληλη ευκαιρία. Από τη στιγμή εκείνη που ο κοινός άνθρωπος βγάζει από μέσα του το αρχέτυπο, ορθώνεται ενάντια στη μοίρα του και γίνεται τελικά τραγικός, οδηγούμενος στην αυτοκαταστροφή. Έτσι και η Αντιγόνη. Βγάζει από μέσα της το αρχέτυπο της αγάπης και αυτοκαταστρέφεται, αφού όμως έχει λύσει χωρίς κανένα συμβιβασμό το συνειδησιακό της πρόβλημα. Ούτε συνέχθην, αλλά συμφιλήν έφην. Είμαι για αγάπη εγώ πλασμένη, όχι για μίσος. Έτσι έχει δώσει τον άνθρωπο διαστάσεις τιτάνιες. Σε μένα έλεγε ο κλήρος να σαρκώσω την Αντιγόνη. Πολύ μεγάλη η αγάπη, πολύ μικρή του ανθρώπου η καρδιά. Πολύ μεγάλος ο ρόλος, πολύ μικρές οι δικές μου διαστάσεις και εμπειρίες στη ζωή. Αυτός ο ρόλος μου δίδαξε πως η αγάπη είναι το κομμάτιασμα του εγώ, η προσφορά, η θυσία. Άγγιξα ενδόψυχα το ρόλο μου όσο μπόρεσα. Προσπάθησα να ψηλαφίσω αυτό το αρχέτυπο μέσα μου, να πείσω τον εαυτό μου πως είμαι όπως κάθε άνθρωπος, πλασμένη για την αγάπη. Η δασκάλα μου, προσπαθώντας να μου διδάξει το ρόλο, μου πρόσφερε μια πληκτική εικόνα. Να καίσει σαν άσπρη φλόγα στη σκηνή. Τώρα ξέρω καλά πως αυτή η άσπρη φλόγα που φωτίζει σιγά σιγά σε καίει. Και αυτό το κάψιμο, αυτή την ανάλωση, αυτή την προσφορά του εαυτού μου ξέρω πια. Πως αφού δεν την εξάρτησα στη σκηνή, θα προσπαθήσω να τη συνεχίσω στη ζωή μου. Ανέβηκα στη σκηνή, πήρα τη θέση μου και προσπάθησα να μπω μέσα στο ρόλο. Στην αρχή ήμουν ψεύτικος. Δεν το ένιωθα. Προσπαθούσα αυτά που έλεγα να ακούγονται ωραία. Ήταν λάθος όμως. Στην τελευταία πρόβα σκέφτηκα πως η εποχή του Άμλετ, η κοινωνία του Άμλετ, ήταν ριζωμένη και στην τωρινή, στη δική μας. Αναλογίστηκα τη σαπίλα, τη δυστυχία, τον πόνο, τη θλίψη και το συμφέρον που κυριαρχεί στον κόσμο μας. Τοποθέτησα όλο αυτό το σκηνικό μέσα μου, στην ψυχή μου. Ένιωσα ανάμεικτα τα συναισθήματά μου να κυριαρχούν πάνω μου, να με εξουσιάζουν. Ένιωσα τον πόνο, την μοναξιά, την απογοήτευση, την αγανάκτηση. Όλα αυτά που και ο Άμλετ σίγουρα θα ένιωσε τη στιγμή αυτή που υποκρίθηκα κι εγώ από τη ζωή του. Ως τώρα ο Άμλετ καθόταν δίπλα μου μονάχα.
πάνω στη σκηνή. Κάποια στιγμή, στην τελευταία πρόβα, ήρθε και έγινε ένα με εμένα. Ενσωματώθηκε. Νομίζω πως δεν είμαι ο μόνος που σε μια στιγμή της ζωής μου ένιωσα τον Άμλετ μέσα μου, αλλά και πως τόσοι άλλοι περνούν τη ζωή του Άμλετ μέσα στη δική τους. Βέβαια, ο Άμλετ είναι ένα εξαιρετικό άτομο, με ξεχωριστά πάρτι, με μια μοίρα εξαιρετική. Ίσως βρίσκεται μπροστά στη θέαση ολόκληρης της τραγικής αντινομίας του κόσμου. Γνωρίζει ενορατικά και αυτό τον κάνει αδρανή. Μπορεί όμως και να είναι ο εσωτερικός του διχασμός ανάμεσα στη σκέψη και τον νόμο της καρδιάς που τον αποτρέπει από την πράξη. Μετά τη στιγμιαία ταύτισή μου με τον Άμλετ στη σκηνή, έχω αποφασίσει πως κι αν ακόμα κάποτε έρθω αντιμέτωπος με τη μοίρα στη ζωή μου, δεν θα επιτρέψω ποτέ στη χλωμή τοριά της συλλογιάς να εμποδίσει την οποιαδήποτε απόφαση και πράξη μου. Θα ήθελα να πω λίγα λόγια για την Αντιγόνη του Ανούη. Σε αυτό το έργο, ο Ζαν Ανούη αντιμετωπίζει την τραγωδία σαν μια παγίδευση του ανθρώπου στα δίχτυα της αντινομίας, όπου είναι δύσκολο να αποδώσει τα του Καίσαρο στο Καίσαρι και τα του ανθρώπου το ανθρώπου. Σε αυτή την τραγωδία, ο Κρέοντας δεν είναι ο ψυχρός τύραννος, εκτελεστής του νομικού δικαίου, αλλά ο πιστός εργάτης που ασκεί το λειτουργήμά του, χωρίς ο ίδιος να πιστεύει ούτε στους σκοπούς που εξυπηρετεί, αλλά ούτε στον ίδιο του το ρόλο. Προσπαθεί, για χάρη της Αντιγόνης, να παρακάμψει τον νόμο που ο ίδιος έχει θεσπίσει. Το απότερο κίνητρό του είναι να πει στον εαυτό του ότι μπορεί ακόμα να είναι άνθρωπος. Μέσα από την προσωπική μου προσπάθεια να ερμηνεύσω το ρόλο μου του Κρέοντα, κατάλαβα ότι θα έπρεπε να απομακρυνθώ από το δικό μου 17χρονο εαυτό και να προσπαθήσω να περάσω στον ψυχισμό ενός συμβιβασμένου ανθρώπου. Ενός ανθρώπου που μπορεί κάποτε να γίνω όταν θα έρθω αντιμέτωπος με τη μοίρα. Αλλά τι είναι συμβιβασμός? Η παραδοχή της ζωής και της φύσης που σπρωγμένες από την ατέλεια συνεχίζουν αέναους κύκλους γεννήσεων? Η συμμετοχή μου σε έναν κόσμο όπου πολλές ιδεολογίες κυκλοφορούν αλλά κανένα ιδανικό? Και ποιος ο αληθινός εαυτός μου? Η κοινωνική ρόλη που καλούμε να παίξω? Του μαθητή, του στρατιώτη, του επαγγελματία αύριο? Ή του ανθρώπου με γράμματα κεφαλαία? Ευχαριστώ. Η Αντιγόνη του Ζαν Ανούη είναι η απλή χλωμή κοπέλα που τολμά να διακηρύξει τη δική της αλήθεια ενάντια σε όλους και όλα, που καλείται να συγκρουστεί με τη μοίρα της. Δεν πάβει όμως να αποκαλύπτεται μια αμήλικτη αλαζονία πίσω από τα δρόμενά της. Δεν μάχεται για να βελτιώσει έναν κόσμο υπαρκτό, μα για να κάνει πραγματικότητα τον κόσμο των ονείρων της. Καταλήγει έτσι να γίνεται εξωπραγματική μέσα στην προσπάθεια υλοποίησης της παράλογης αυτής θέλησής της. Γι' αυτό εξάλλου επιλέγει το θάνατο. Εμένα, ομολογώ, με εντυπωσίασε ο ρόλος της Αντιγόνης με μια πρώτη θεώρηση. Και ποιος δεν θα ήθελε να μπορούσε να εναντιωθεί στην κοινή γνώμη, στη σοφροσύνη των πολλών και να μην διστάσει να καταγγείλει ό,τι σάπιο βλέπει. Γιατί αναμφίβολα είναι πολλοί αυτοί που βλέπουν. Είναι όμως εμφανή στη συμπεριφορά της η έλλειψη της αγάπης, του πιο πηγαίου ανθρώπινου αισθήματος. Γιατί είναι η αγάπη τελικά που μας κάνει ελεύθερους και ανώτερους. Και είναι η αναγκαιότητα αυτής της αγάπης που δεν δικαιώνει την προσπάθεια της Αντιγόνης. Επιτρέψτε μου να σας διηγηθώ μια μικρή, αρκετά για να μην σας κουράσω, ιστορία του αναγνωστικού της Δευτέρας Δημοτικού. Λέγεται το Μαγικό Καράβι. Κάποτε, σε κάποιο παραλιακό μέρος παίζαν τα παιδιά στη θάλασσα. Καθημερινά, εκπλήσονταν να παρατηρούν τον Παναγί να παίζει με το καράβι του ένα αυγό που επέπλεε και που σαφώς αυτά δεν μπορούσαν να κάνουν. Βλέποντας τα άλλα παιδιά να θλίβονται, παρατηρώντας τα δικά τους αυτά να θλιβίζονται, τους εξήγησε ο Παναγής, που ήταν καλοκάγαθο παιδί, το μυστικό του. Είχε κάνει μια μικρή τρύπα στην άκρη του αυγού του, είχε αδειάσει το εσωτερικό, με πολύ προσοχή είχε κλείσει την τρύπα με γυρί και να του. Είχε γίνει καπετάνιος. Κατενθουσιασμένα όλα τα παιδιά τον θυμήθηκαν. Παίζοντας αυτό τους το παιχνίδι, τα συνάντησε ο γέροντας καπετάν Νικολός μια μέρα και τους είπε: «Μπράβο σας, μικροί καπεταναίοι».
με το καλό να γίνετε αύριο άξιοι καπεταναίοι στη ζωή. Ήταν η αγάπη του ενός, λοιπόν, του Παναγί, του Καλοκάγαθου, που έκανε καλούς καπεταναίους τα παιδιά στο παιχνίδι τους. Θα είναι η αγάπη του ενός, των περισσότερων μακάρι, που θα μπορέσει να ετοιμάσει καλούς καπεταναίους στη ζωή. Κι αν τα εφόδια που δεχτούν είναι ανεπαρκή, αν δεν λάβουν, δεν διδαχτούν, δεν βιώσουν την αγάπη σήμερα, που το παλιό αναγνωστικό έχει τεθεί εκτός κυκλοφορίας, ενώ τα σύγχρονα βιβλία έχουν γίνει κώδικες για σύγχρονη πληροφόρηση και βρίθουν από ορθολογιστικά πρότυπα και μόνο, εκπέμποντας όλο ένα λιγότερο γνήσιο άρωμα Ελλάδας, τότε που θα ψαρέψουμε εκείνη την αγάπη που είναι πράξη, ώστε να είμαστε ικανοί να τη μεταδώσουμε. Έπαιξα τον ένα από τους δύο αδιάφορους χορούς, οι οποίοι είναι συμβιβασμένοι με την άποψη του κοινού μέτρου και κοιτάνε μόνο πώς να επιβιώσουν. Είμαι η παντοδύναμη κοινή γνώμη που δεν αναρωτιέται, η σοφροσύνη. Όπως η αμυγδαλιά δεν αναρωτιέται για τους χυμούς και τις ρίζες της. Γι' αυτό και καρπίζει. Εμείς οι φρουροί, δύο βουβά πρόσωπα της όλης υπόθεσης, αντιπροσωπεύουμε την ατάραχτη κοινή γνώμη σε αντίθεση με τους ταραγμένους τραγικούς ήρωες. Εμείς είμαστε αδιάφοροι, απόμακροι και φοβισμένοι. Είμαστε αποστασιοποιημένοι από κάθε πράξη, λόγο και δρόμενο. Εκφράζουμε την ψυχρότητα και την απάθεια των κοινών ανθρώπων που περιορίζονται στην επιβίωση μέσω της μετριότητας, της σοφροσύνης, του κοινού μέτρου. Είναι η σιωπηρή αποδοχή των οποιοδήποτε αποφάσεων ηθική και πολιτική στάση ζωής. Ο Σοφοκλής πλάθει μια ηρωίδα πανανθρώπινη, την Αντιγόνη. Μια ηρωίδα τραγική. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του τραγικού ήρωα είναι η διάθεσή του να ρηψοκινδυνεύει. Η απουσία της σοφροσύνης. Ευουλίας δι, πέμενη και ως κρέον. Με τη σοφροσύνη όμως δεν παράγεται τραγωδία. Η σοφροσύνη είναι δύναμη αναστατική. Στην αποκατάσταση του μέτρου και της τάξης επιστρέφει ο τραγικός ήρωας όταν πια έχει συντριφθεί. Όλοι οι Έλληνες τραγικοί αποφαίνονται τελικά υπέρ της σοφροσύνης, αφού πρώτα ο τραγικός τους ήρωας έχει διαγράψει το υπερβατικό του έπος. Με αυτόν τον τρόπο, η αρχαία ελληνική τραγωδία από τη μια ηρωποιεί την ύβρη και από την άλλη κηρύσσει σοφροσύνη, για να ευθυγραμμιστεί με την καθιερωμένη ηθική. Το παντοδύναμο κοινό μέτρο. Ο Αριστοτέλης, στην ποιητική του, παρατηρεί πως η πτώση ενός κακού ανθρώπου είναι φιλάνθρωπη, όχι όμως τραγική. Το τραγικό εκφράζει το ηθικό μεγαλείο του ανθρώπου απέναντι στη μοίρα του. Είναι κάτι που σπάει το κοινό μέτρο της συνείδησης. Για τους Έλληνες, για να υπάρξει τραγωδία, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η ύπαρξη δύο κόσμων, της πραγματικότητας και της αλήθειας, της ύλης και της αντιύλης, των ανθρώπων και των θεών. Αυτή η μεταφυσική πίστη, όπου η καταφυγή ή και η αποστροφή στο θείο οδηγεί τον άνθρωπο σε μια υπέρβαση της ύπαρξής του, τη σεΐδρη, όπως λέει ο Αριστοτέλης, είναι και η θυσία της ελληνικής τραγικής ποίησης. Στη μεταχριστιανική τραγωδία, η πεποίθηση στην ύπαρξη δύο κόσμων, του θείου και του ανθρωπίνου, εξακολουθεί να είναι απαραίτητη. Τόσο στον Άμλετ, όπου το φάντασμα του πατέρα του τον παρακινεί να δράσει, όσο και στην Αντιγόνη του Ζαν Ανούι, όπου η θρησκευτική της πίστη την οδηγεί στην ταφή του σκοτωμένου της αδελφού. Η φυσική και η μεταφυσική διάσταση του κόσμου είναι εμφανής. Η ύβρις όμως, δηλαδή το ξεπέρασμα του κοινού μέτρου, έχει αντικατασταθεί από την έννοια της αμαρτίας. Αμαρτία είναι η άρνηση στην αγάπη. Αν στην αρχαία ελληνική τραγωδία η ελευθερία κερδίζεται με τη γνώση, στη μεταχριστιανική τραγωδία η ελευθερία είναι παράδοση στην αγάπη και τον νόμο της. Ήταν συγκλονιστική η εμπειρία σε δύο διαφορετικούς δήμους, μεταξύ άλλων και στο Δήμο Αγίας Παρασκευής, όταν έγινε μια σύσκεψη σχετικά με τα θέματα αυτά που είπαν τα παιδιά, τα δικά μας παιδιά, δεν μας καλύπτει το μάθημα των θρησκευτικών. Οι τα άλλα παιδιά παλί είπαν, δεν μας καλύπτει το βίντεο των θρησκευτικών. Δεν ξέρω αν έγινε σαφές αυτό που ήθελα να πω. Νομίζω ότι οι αναζητήσεις σήμερα, ακόμη και αν δεν έχουν συνέχιση του τι
το οποίο δεν το έχουμε επισημάνει στην αγωγή μας, το σταθερό σημείο, το αναλύωτο, που θα προσδιορίζει πλέον την κρίση του παιδιού και θα τον προφυλάσει από τις ποικίλες παγίδες. Αν αγαπάμε, αν δηλαδή κάθε τι που θέλουμε να πράξουμε, θέλουμε να το πράξουμε με αγάπη. Αυτό και μόνο είναι ικανό να μας πει, να μας δώσει σιγουριά ότι αυτό που θα πράξουμε είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στο σωστό. Θέλω να πω ότι η αγάπη από μόνη της αρκεί ή χρειάζεται και κάποια βοήθεια από τη μόρφωση, ας πούμε. Είναι απαραίτητη η μόρφωση ή η αγάπη θα μπορούσε μόνη της να μας οδηγήσει στο να βρούμε την αλήθεια. Παρακαλώ. Υπάρχει κάποιος που θέλει να απαντήσει? Ναι, βεβαίως. Λέγομαι Περματάς Γιάννη. Είμαι καθηγητής και εγώ καθηγητής Αγγλικής. Ζω από τον χώρο της παιδείας από κοντά και βλέπω πραγματικά κάνω κάποιες συγκρίσεις οι οποίες ταιριάζουν με σαν μια ένταση απάντηση στην σας. Γιατί να κατεχόμαστε όταν αγωνιζόμαστε με ψυχή ή άραγε χρειάζεται να έχουμε μια τεχνική αρδιότητα. Και νομίζω ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα, το οποίο με προβληματίζει προσωπικά, είναι και απάντηση συνολική πάνω στη διανόηση, στη σκέψη, η οποία δημιουργεί το τεχνικό υπόβαθρο, αν θέλετε, το προστάσιο του ανθρώπου στη ζωή του, απ' τη μια, και την άλλη την πίστη, δηλαδή την ενεργοποίηση εκείνη της ανθρωπιάς μέσα μας και την σταθερή αναφορά στις αξίες, τις βαθύτερες οι οποίες οπωσδήποτε δεν μπορούμε να σε κοινωνικές αξίες. Είμαστε όλοι μάρτυρες της σημερινής εποχής, πόσο κατακρεμίζονται από μέρα σε μέρα όλα αυτά τα επιφαινόμενα. Πόσο λοιπόν έχουμε ανάγκη από ένα σταθερό σημείο αναφοράς, το οποίο οπωσδήποτε χρειάζεται αγάπη συνδεδεμένο με την πίστη μας. Αυτό ήθελα να πω. Νομίζω η τεχνική και ο ψυχικός παράγοντας, όπως είναι στους αγώνες, είναι το ίδιο η γνώση και με την αγάπη στη δικιά σας ερώτηση. Αν θέλει κάποιος άλλος να συμπληρώσει. Ευχαριστώ. Αν δεν είναι κάποιος άλλος, επιτρέπετε παιδιά. Είναι ένα πολύ καυτό πρόβλημα και είναι συγκλονιστικό η επιλογή των ερωτημάτων που θέτουν τα παιδιά. Και εδώ έχει άμεση σχέση το ερώτημα με την τραγωδία. Η τραγωδία του σημερινού κόσμου και αν θέλετε του σημερινού πολιτισμού είναι αυτή η διάσπαση μεταξύ της γνώσης και της αγάπης. Υπάρχει στην Αγία Γραφή κάτι που είναι πολύ γνωστό σε εσάς, διότι αυτό το κομμάτι το διαβάζουμε στους αγιασμούς όταν τα σχολεία ανοίγουν. Γίνεται μία διάκριση, είναι από την επιστολή του Ιακώβου, μεταξύ της σοφίας, της άνωθεν κατερχομένης και της γνώσεως, της σοφίας, της γήινης, η οποία χαρακτηρίζεται ως δαιμονιώδης. Αυτό είναι κάτι συγκλονιστικό. Εάν η γνώση απολυτοποιηθεί, εάν αποδεσμευτεί δηλαδή από την αγάπη, γίνεται δαιμονιώδης, καταστροφική. Και νομίζω όλοι ζούμε τα αποτελέσματα της απολυτοποίησεως αυτής της καταστάσεως της γνώσης. Σε μία σύσκεψη που είχε γίνει για τα θέματα της νεότητος, αναγκάστηκα να έρθω σε σύγκρουση με έναν ψυχίατρο, ο οποίος υπεστήριξε ότι
Εάν αυξηθεί η γνώση, αυτόματα θα λυθούν τα προβλήματα που παρασύρουν τους νέους εδώ και εκεί και πιο συγκεκριμένα στον αποκριτισμό, στον σατανισμό και ούτω καθεξής. Και θυμήθηκα μια πολύ χαρακτηριστική φράση που είπε ένας Γερμανός πρόσφατα σε ένα συνέδριο ειδικό με τα θέματα αυτά που έγινε στο εξωτερικό. Είπε ότι όπου διώχνουμε, λέει, τη θρησκεία από την πόρτα, μπαίνει η παραθρησκεία από το παράθυρο. Λοιπόν, ο κύριος ένοχος για την όλη περιπέτεια και την τραγικότητα της ιστορίας της ανθρωπότητος είναι ακριβώς η αυτονομία, η απολυτοποίηση της γνώσης. Και θα επανέλθω στο παλαιό περιστατικό με τον αρχαίο Όφη. Τι υπεσχέει? Ότι θα αποκτήσεις τη γνώση. Σήμερα θα λέγαμε πιο μοντέρνα την αυτογνωσία με τα σεμινάρια γιόγκα και διαλογισμού. Αλλά αυτό που απέκτησε ο άνθρωπος ήταν η αίσθηση της γυμνότητος, δηλαδή του υπαρξιακού αδιεξόδου. Αυτή η σύνδεση πρέπει να γίνει και η Εκκλησία μας και η Αγία Γραφή τα ξεκαθαρίζει τόσο όμορφα τα πράγματα. Η γνώση είναι χάρισμα και αξιολογείται θετικά. Όλα τα χαρίσματα όμως δίνονται εις οικοδομήν, λέγει, και όχι για εγωιστική χρήση, όχι για καταστροφή. Νομίζω λοιπόν ότι η λύση βρίσκεται ακριβώς στην αρμονική σύνδεση μεταξύ γνώσεως και αγάπης. Δεν θα ήθελα να πάρω πάλι το λόγο για να δώσουμε την ευκαιρία και σε άλλους, αλλά εμείς οι δάσκαλοι βλέπουμε τα πράγματα αμεσότερα με τα παιδιά και τα ερωτήματα που θέτουν, και θα δώσω μια απλή απάντηση στον Βασίλη για να την κατανοήσει καλύτερα. Εσείς μέχρι την επαφή της εφηβείας αγαπάτε τον εαυτό σας. Αυτή είναι η διαδρομή. Γιατί πρέπει να τον εξασφαλίσετε. Στα μικρότερα χρόνια απαιτώντας την φροντίδα των γονέων σας. Από μια ηλικία όμως και μετά, και ιδιαίτερα από την ηλικία αυτή, βλέπετε ότι αναπτύσσεται η αγάπη για τον άλλον. Έστω και για το άλλο φύλο. Δεν είναι σε μια άλλη ηλικία, είναι σε αυτή την όμορφη ηλικία που αναζητάμε τους προσανατολισμούς μας. Αν λοιπόν εκεί μάθουμε σιγά σιγά να αγαπάμε τον εαυτό μας λιγότερο και να τρεπόμαστε προς τον κόσμο, τότε παράλληλα με τη γνώση κατανοούμε τι είναι η αγάπη. Επανέρχομαι σε αυτό που είπα. Να βάζουμε τον εαυτό μας λίγο πάνω και πιο πίσω και να δίνουμε προς τα έξω. Τότε δεν χρειάζεται. Το μαθαίνουμε αυτό το πράγμα. Αρκεί να μάθουμε να αγαπάμε τους άλλους. Τότε θα μάθουμε και την έννοια της αγάπης. Μπορούμε να περάσουμε στο δεύτερο ερώτημα. Αν η προσαρμογή μας σε έναν από τους κοινωνικούς ρόλους που είναι το επάγγελμα είναι αρμονική με το κοινωνικό κατεστημένο, κατά πόσο θα πρέπει να συνδυάσουμε με αυτό τον αληθινό μας εαυτό, την ανθρωπιά μας. Παρακαλώ. Μπορείτε να αν υπάρχει κάποιος να μας απαντήσει. Παρακαλώ. Ναι. Μήπως λέγομαι Βλάχος Κώστας. Πιστεύω ότι το ερώτημα σε αυτό το τρίτο, μάλλον η απάντηση αυτού του ερωτήματος, ήδη έχει διαμορφωθεί από τα δύο προηγούμενα. Θα έλεγα δηλαδή πολύ επιγραμματικά, αν κανείς διαθέτει αυτούς τους δύο συνδυασμούς που ελέγξαν προηγουμένως, δικαίου αγάπης γνώσης, πιστεύω ότι τελικά αυτό το βαρύτατο για τον άνθρωπο που λέγεται έτσι επαγγελματική σταδιοδρομία
τους αναπόφευκτους συμβιβασμούς ενδεχομένως που θα προκύψουν, πιστεύω ότι υπάρχει μια ασπίδα, μια θωράκιση με τις προηγούμενες απαντήσεις. Και έτσι δράτω με αυτή τη στιγμή, αυτή τη ευκαιρία, να πω στο προηγούμενο ερώτημα ότι εκείνη η γνώση και η αγάπη που λέγαμε, βεβαίως ο συνδυασμός, και θα δηλαδή πολύ επιγραμματικά να πω και εγώ ότι όταν αγαπάει κανείς κάτι το κατανοεί. Πιστεύω λοιπόν ότι αν μεταφερθώ στο τρίτο ερώτημά σας, στο επάγγελμά σας, τις προσαρμογές σας, αν κατάλαβα καλά, επιμένω πως ήδη έχει απαντηθεί. Έτσι από προσωπική θα λέγω ότι, τώρα θα το παίξω και λίγο δάσκαλος, θα ρωτώ στην ιδιότητά μου, θα συγκρουστείτε έτσι με πάρα πολλά πράγματα. Αυτό είναι γεγονός. Από εκεί και πέρα, έχοντας κάποιες πηξίδες, μπορεί πάντοτε κανείς να αγωνίζεται, να μάχεται. Ίσως όλα αυτά μπορεί να υπάρξει σκίδα. Ωστόσο όμως, αυτό το οπλοστάσιο που λέγαμε προηγουμένως, δηλαδή το δίκαιο, η αγάπη, η γνώση, η αγάπη που βρίσκει τον άλλον και δεν είναι κάτι που εδρεύει μόνο σε μένα, πιστεύω ότι είναι κάποια εφόδια. Θα έλεγα προσωπικά η ενασχόλησή σας με την ποίηση ή και γενικότερα με τη γνώση, και να θυμηθώ έτσι κάποιον στίχο ότι ο δρόμος τελικά της ζωής έχει και πολύ έρημο, επομένως πρέπει να γεμίσουμε, θέλω να γεμίσετε τους ασκούς σας με όλα αυτά τα πράγματα, ώστε να μπορέσετε να πορευτείτε με επιτυχία. Πράγμα που σας το εύχομαι στη μόνη την καρδιά. Λέγομαι Σελανίδης, είμαι πατέρας του παιδιού. Όσον αφορά τώρα σε λίγο καιρό εσείς, από ό,τι καταλαβαίνω, θα είστε ακαδημαϊκοί πολίτες. Τα πράγματα, για να μην λέγω μεγάλες κουβέντες, δεν είναι και πολύ ρόδινα. Έξω θα αντιμετωπίσετε κάποιες δυσκολίες, όπως το αντιμετωπίζουμε όλοι. Εκείνο που από την εμπειρία μου στη ζωή, διότι και εγώ υπήρξα στην ηλικία σας, όλοι μας όπως οι πατεράδες, θέλω να δείξετε υπομονή, μην πανικοβληθείτε στην πρώτη αποτυχία. Είναι σημαντικό. Από εκεί πέρα, η ένταξη στο σύστημα, γιατί για σύστημα μιλάμε για ένταξη, είναι λίγο, θα αντιμετωπίσετε κάποιες δυσκολίες. Σας επαναλαμβάνω πάλι, μην τυχόν και απογοητευτείτε. Να γίνετε μαχητές, να ακούτε και να κρατάτε αυτά τα οποία κατά τη γνώμη σας είναι καλά. Αυτό έχω μόνο να σας πω. Αν μου επιτρέπει να προσθέσω και κάτι, μια πολύ πρακτική συμβουλή. Αυτό που θα κάνετε, όποιο και να είναι, φροντίστε να βρείτε μια θετική σχέση με αυτό που κάνετε. Και όταν το συνδέσετε, όπως είπαν και προηγούμενα, με την αγάπη, όταν το θέσετε στην υπηρεσία των άλλων, οπωσδήποτε θα βρείτε μια θετική σχέση με αυτό που κάνετε, που να συνδέεται με ένα ευρύτερο ιδανικό. Εάν δεν το κάνετε αυτό, οτιδήποτε και αν κάνετε σε αυτήν την κοινωνία θα σας κουράσει πολύ. Πολύ σύντομα, εμείς οι μεγάλοι δεν μπορούμε να απαντήσουμε στο ερώτημά σας. Και δεν πρέπει ίσως να απαντήσουμε. Το μόνο που πρέπει καλοπροαίρετα να σας φτιάξουμε τις προϋποθέσεις για να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας πάνω εκεί. Και μόνο το ήθος, η ελευθερία, η ευθύτητα, το να είστε ανοιχτοί σε όλα τα πράγματα, μόνο αυτό θα μας σώσει. Δηλαδή, υπενήχθησαν οι κύριοι ομιλητές προηγουμένως ότι έχουν δυσκολίες. Έχουν βέβαια όλα τα επαγγέλματα. Όλα τα επαγγέλματα έχουν δυσκολίες. Μόνο η αθωότητα θα μας σώσει. Σε κάθε δυσκολία, σε κάθε επάγγελμα, μόνο η αθωότητά μας θα μας σώσει. Και η σκέψη ότι κάνοντας οποιαδήποτε δουλειά, μα οποιαδήποτε δουλειά, ζημιώνει κανείς τον εαυτό του μόνο με το κακό που κάνει στους άλλους. Αν μπορέσει αυτό να το αποφύγει, θα έχει επιτύχει. Λέγομαι Βλάχου, είμαι η μητέρα της Βλάχου της Ειρήνης.
Συγχαίρω όλα τα παιδιά που ήταν και μαθητές μου στο δεύτερο γυμνάσιο τα περισσότερα. Θα αγαπώ πάρα πολύ. Φώναζα λίγο, αλλά δεν πειράζει. Συνδυάζοντας λοιπόν τις τρεις ερωτήσεις, γιατί είναι συνδυαστική η απάντηση, αγάπη πρώτα, αγάπη πρώτα όσο μπορείτε, και επειδή ο κύριος Βλάχος έκανε την πρώτη ερώτηση, αν εσείς δώσατε απαντήσεις, εμείς το έχουμε σαν το πρώτο. Εσείς τι λέτε, παιδιά? Δηλαδή, εμείς λέμε, ρωτάνε, εσύ τι λες? Είναι δηλαδή διδασκαλικό αυτό μέσα. Κυρία, θέλουμε αυτό. Εσύ τι λες? Δηλαδή, θέλουμε τη γνώμη τη δική σας. Γι' αυτό η πρώτη ερώτηση του κυρίου Βλάχου ήταν, εσείς, παιδιά, απαντήσατε. Έστω, θέλουμε τα δικά σας. Θέλουμε τον αγώνα το δικό σας. Και θέλω να σας πω κάτι πολύ βασικό. Μην κλείνετε τα αυτιά σας, να μας ακούτε. Να μας ακούτε, μην κλείνετε τα αυτιά σας. Όπως βαδίζετε στη ζωή σας, να ακούτε, να τα έχετε ανοιχτά. Να τα ελέγχετε, αλλά να τα έχετε ανοιχτά τα αυτιά σας. Και να μας αγαπάτε κι εσείς. Ευχαριστώ. Απαντήσεις από... Όσοι θέλουν, ναι. Όλη η οικογένεια. Νομίζω ναι, ότι η οικογένεια πρέπει να απαντήσει τελικά. Πιστεύω ότι εγώ η προσωπική μου γνώμη για την αγάπη, το δίκαιο, τη γνώση, την πορεία μας προς τη ζωή, όλα αυτά που υπόθηκαν πριν. Νομίζω ότι αν, δεν θα πω κάτι καινούριο πιστεύω, αλλά η αγάπη νομίζω είναι αυτή που θα μας οδηγήσει και στη γνώση και στη δικαιοσύνη, αλλά και που θα μας κρατήσει στη ζωή, γιατί αλλιώς θα τα παρατήσουμε και δεν θα προσπαθούμε άλλο να νικήσουμε και τους εαυτούς μας και το κακό που υπάρχει γύρω μας. Πιστεύω ότι αυτή πρέπει να είναι η άποψη και η γνώμη όλων των παιδιών, γιατί η αγάπη είναι που δίνει και την ελπίδα, η αγάπη που είναι που δίνει και τον δρόμο, και αυτό δεν το ήξερα πριν, πρέπει να το πω αυτό, το έμαθα τώρα, αλλά ό,τι μαθαίνει κανείς καλό είναι και στον δρόμο και πιστεύω ότι θα το χρησιμοποιήσω. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα επίσης να πω ότι καταρχήν συμφωνώ απόλυτα με όσα είπε η μαθητριά μου και να προσθέσω ότι μέσα από αυτή τη δουλειά που κάναμε και αυτή την εργασία βγήκαν καταρχήν ερωτήματα προς τους εαυτούς μας πρώτα και ύστερα προς εσάς. Τις απαντήσεις δεν βιαστήκαμε να τις δώσουμε εμείς. Θα θέλαμε ίσως πρώτα να ακούσουμε τη δικιά σας άποψη που είστε μεγαλύτεροι, έχετε περισσότερη πείρα στη ζωή και ύστερα να συνδυάσουμε τις δικές σας απόψεις με το τι πιστεύει, με τα εσωτερικά μας, τα δικά μας προσωπικά πιστεύω, για να καταλήξουμε στο καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ. Για μένα ίσως να μην υπάρχει σίγουρη απάντηση, γιατί έπειτα άμα δίναμε τώρα σίγουρες και αδιάστατες αποδείξεις και απαντήσεις, ίσως να μην χρειαζόταν να συνεχίσουμε την προσπάθεια. Για μένα ίσως η μόνη, όχι απόδειξη, ένδειξη είναι ότι η απάντηση, αν πρώτα θέλουμε απάντηση, είναι αυτό που κάνουμε εμείς εδώ τώρα. Αυτό που συζητάμε. Αυτός είναι ίσως ο δρόμος. Σε αυτή τη συζήτηση άκουσα πολλές φορές το όνομά μου και θα ήταν άδικο να μην επισημάνω αυτή τη στιγμή ότι αυτό που κάναν τα παιδιά ένα μήνα με τόσες αντίξωες συνθήκες, χωρίς μέσα, χωρίς βοήθεια, τα περισσότερα παιδιά είναι της τρίτης ηλικίου και εφησίασαν τον πολύτιμο χρόνο τους από τις πανελλήνιες εξετάσεις, ήταν μια πράξη αγάπης. Και επειδή είπαμε ότι η αγάπη είναι πράξη, και εσείς δεθήκατε όλο αυτό το καιρό σε μια κοινή προσπάθεια πνευματική, εύχομαι μέσα στην ψυχή μου αυτό να είναι η αρχή ενός δρόμου, να δώσετε τα χέρια ένας στον άλλον, εσείς οι νέοι άνθρωποι, και να συνεχίσετε τέτοιου είδους προσπάθειες πνευματικές, αληθινές και ολόψυχες.
το σχολείο παρέχει γνώσεις. Το ίδιο και η κοινωνία και η θρησκεία. Σκεφτείτε, αν κάποιος από εμάς δεν δεχτεί παθητικά αυτές τις γνώσεις και θελήσει να ψάξει και να ερευνήσει τις γραφές, αν επιμείνει να οδηγήσει στα ερωτηματικά ως το τέλος, είναι καταδικασμένος να γίνει τραγικός και να αυτοκαταστραφεί. Συνοπτικά, η εμβάθυνση της γνώσης είναι η ρίζα της τραγωδίας. Επειδή θα μου επιτρέψετε να φύγω στη συνέχεια, ευχαριστώ πολύ, είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα αυτό. Πραγματικά, η εμβάθυνση της γνώσης είναι η ρίζα της τραγωδίας. Η Εκκλησία μας δεν προσφέρει γνώση, προσφέρει ζωή. Και επειδή ο άνθρωπος είναι κτιστής τάξεως και όχι ακτίστου, είναι δημιούργημα, δεν μπορεί από μόνος του, όσο και αν αναπτύξει τις γνώσεις του, να ξεπεράσει την κτιστή του κατάσταση. Διότι το πρόβλημα μας είναι να νικήσουμε το προϊόν εχθρό του ανθρώπου, που είναι η φθορά και ο θάνατος. Αυτό δεν μπορεί να το ξεπεράσει ο άνθρωπος. Και αυτό που δεν μπορεί να το κάνει ο άνθρωπος, το κάνει ο Θεός. Ο Θεός ελέγχει αυτό. Δεν δημιούργησε τον άνθρωπο εξ ανάγκης, ούτε τον κόσμο, αλλά ήταν ένα ξεχύλισμα της αγάπης. Έτσι λοιπόν ο ίδιος ο Θεός έρχεται και αναδημιουργεί τον άνθρωπο. Και μιλάμε πλέον για ζωή, όχι για βίο. Μιλάμε πλέον για νίκη κατά του θανάτου. Ο Χριστός, ο Θεός, ο Υιός και Λόγος του Θεού, στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού προσέλαβε αυτό που είχε ανάγκη θεραπείας, σωτηρίας, και το οδήγησε στο να συναντήσει το θάνατο, να πεθάνει δηλαδή. Γιατί πέθανε ο Χριστός? Για να συναντήσει το θάνατο. Αν δεν πέθανε, δεν θα συναντούσε το θάνατο. Όχι όμως για να νικηθεί από το θάνατο, αλλά να συντρίψει το θάνατο. Και έτσι αυτό που συνέβη στο πρόσωπο του Χριστού συμβαίνει σε όλους μας, βέβαια, σε όλους εκείνους οι οποίοι προσλαμβάνονται στο σώμα του Χριστού και γίνονται σώμα Χριστού. Έτσι λοιπόν δεν μας ωφελούν οι γνώσεις. Οι γνώσεις υπήρχαν, ένα σωρό γνώσεις. Οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι όλες τις αλήθειες σχεδόν τις είχαν βρει. Δεν σώζεται ο άνθρωπος από την αλήθεια της διανοητικής τάξεως. Σώζεται από ένα πρόσωπο που είναι η αλήθεια. Λέγεται εγώ είμαι η οδός, όχι μόνο η οδός, αλλά και η αλήθεια, αλλά και η ζωή. Δηλαδή το δώρο της μετοχής του ανθρώπου στη ζωή του Θεού εν Χριστώ Ιησού, αυτό είναι εκείνο που προσφέρει η Εκκλησία. Εάν δεν έχουμε εμείς οι παπάδες συναίσθηση του τι οφείλουμε να δώσουμε και δίνουμε άλλα πράγματα, τότε δεν εκπληρώνουμε την αποστολή μας. Και θυμηθείτε τον Απόστολο Πέτρο όταν είχε επισκεφτεί τον ναό. Εκεί ήταν κάποιος Ζητιάνος και έσκυψε ο Απόστολος Πέτρος και νόμισε ο Ζητιάνος ότι θα του δώσει χρήματα, γιατί αυτό ζητούσε. Και του λέγει αργύριον και εκκλησίων ούχ υπάρχει. Όδε έχω τούτο συνείδων. Αυτό που έχει η Εκκλησία, που δεν το έχει κανένας άλλος, αυτό οφείλει να δίνει. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ, όταν έρχεστε στην Εκκλησία, αυτό να ζητάτε. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, όταν προσευχόμαστε, λέει, ζητάμε συνήθως ταπεινά πράγματα από τον Θεό. Να μην ζητάμε ταπεινά, να ζητάμε μεγάλα. Σκεφτείτε, λέει, ένα συγκλονιστικό παράδειγμα, κάποιος γεωργός να πάει σε ένα βασιλιά και να ζητήσει μερικά τσουβάλια κοπριά για τον κήπο. Επομένως, αυτό που μας προσφέρει ο Θεός εν Χριστώ Ιησού μέσα στην Εκκλησία δεν είναι γνώσεις, αλλά είναι η ζωή η οποία ξεπερνάει το θάνατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, γιατί με γνώσατε πάρα πολύ. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Υπόθηκε πριν από τον κύριο πρόεδρο των Εφετών ότι εισαγγελέα. Εντάξει.
υπόθηκε ότι ό,τι είναι θεωρητικά δυνατό είναι και πρακτικά δυνατό και ότι θα έπρεπε η δικαιοσύνη να ταυτίζεται με το δίκαιο. Αυτό όμως ίσως πρέπει μάλλον, χρειάζεται τη σύμπραξη όλων των ανθρώπων, μηδενός εξαιρουμένου. Αυτό είναι πρακτικά δυνατό. Μπορούμε δηλαδή εμείς τώρα όταν τελειώσουμε να βγούμε έξω και να πούμε ναι, μπορεί να γίνει, θα ήταν τοπικό. Πολύ δύσκολα ερωτήματα μου βάζετε. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το απαντήσω. Βασικά θα έλεγα ότι ο μηχανισμός, συγχωρέστε την λέξη μηχανισμός, δεν βρίσκω άλλη πιο, είναι πολύ εύκολος. Δηλαδή, αν ακούσει κανείς ένα πραγματικό περιστατικό και να πρέπει να πει ναι ή όχι πάνω και αυτό είναι η δικαιοσύνη. Και όπως λέει και ο Πλάτων, εσείς τα ξέρετε καλύτερα στην πολιτεία, δεν χρειάζεται ιδιαίτερα προσόντα ο δικαστής, θέλει μία μέση παιδεία και μία ισορροπία ψυχική.